Hello Snowflakes! Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς κάνουμε ηλεκτρικό manicure μόνο με τροχό. Ξεκινάω απολυμμένοντας το χέρι της πελάτησάς μου με ενόπνευμα και στη συνέχεια ξεκινάω να λιμάρω. Ο τρόπος λιμαρίσματος, ειδικά στα φυσικά νύχια, είναι πολύ σημαντικός. Κρατάμε τη λίμα σε γωνία 45 μοιρών περίπου, ποτέ κάθετα και ποτέ από πάνω. Για το manicure με τροχό, αρχικά θα βάλω τις τροχές μου μεταξύ 5 και 12.000 RPMs και με μία κόκκινη φρέζα. Έχω επιλέξει την φλόγα αυτή, με βολεύει πάρα πολύ για να κάνω ηλεκτρικό manicure μόνο με μία φρέζα. Αυτό που κάνω λοιπόν πρώτα είναι από τη μία πλευρά, ταυτόχρονα ανασηκώνεται και σπρώχνεται προς τα πίσω το επωνύχιό μου. Γενικά το κάνω πάρα πολύ απαλά, αφήνω το βάρος του στυλού να πέσει πάνω στον ήχη, δεν ασκώ καθόλου πίεση. Γενικά όμως ο τροχός, για να τον εφαρμόσει κάποιος, πρέπει να έχει εκπαιδευτεί σωστά, καθώς είναι πολύ εύκολο να τραυματίσουμε την πελάτησα. Αφού αφαιρέσουμε την πρωτεϊνική μεμβράνη, το επόμενο βήμα είναι να ανασηκώσουμε τα νεκρά κυττάρα του επωνυχίου, όπως κάνω εδώ. Ανασηκώνουμε αυτό εδώ το πετσάκι που εξέχει. Αφού το ξεσκονίσω καλά για να βλέπω τι κάνω, πάμε και αφαιρώ μόνο με τη φρέζα τα νεκρά κυττάρα του επωνυχίου. Και αφού κάνω αυτό, πάω και λιμάρω και το δέρμα δεξιά και αριστερά για να το λιάνω. Αν θέλουμε να βελτιώσουμε και τυχόν ατέλειες, μπορούμε να το κάνουμε και με άλλα διαφορετικά φρεζάκια. Από τη στιγμή που χρησιμοποιούμε μόνο φρεζάκια, τότε το manicure μας λέγεται ηλεκτρονικό, αλλά χρειαζόμαστε διαφορετικό φρεζάκι για κάθε είδους δέρματος και κάθε διαφορετικό θέμα που αντιμετωπίζουμε. Από τη στιγμή που ξεκινάμε και αντιμετωπίζουμε τις λεπτομέρειες του θέμα με άλλα μέσα όπως είναι ψαλιδάκια, κοφτάκια κλπ, τότε το manicure λέγεται combi manicure. Combined manicure, δηλαδή συνδυασμός manicure. Και είναι και αυτό που επιλέγουν οι περισσότεροι, καθώς με λίγα εργαλεία μπορείς να καλύψεις μια μεγάλη ποικιλία δερμάτων και πελατών. Οποιαδήποτε ατέλεια έχει μείνει, εννοείται τη διορθώνω, είτε με πενσάκι, είτε με ψαλίδι, είτε με το loop. Το θετικό με τον τροχό είναι ότι δεν χρειάζεται να μπαφάρουμε μετά τον ήχη, αντιθέτως μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη μαλακή μας φρέζα, την κόκκινη ή ακόμα πιο μαλακή κίτρινη και να μπαφάρουμε τον ήχη πολύ απαλά.
Και τέλος, για να βγάλουμε το τέλειο λίο αποτέλεσμα, όπως αυτό που βλέπουμε στο Instagram ή σε κάποια βίντεο, περνάμε λαδάκι ή νερό. Προσπαθούμε να αποφύγουμε να ακουμπήσουμε πάνω στον ήχη για να μην θολώσει. Και έπειτα παίρνουμε μία πέτρα λίανσης και τρίβουμε γύρω γύρω το δέρμα. Κάποιες πέτρες λίανσης αφήνουν ένα υπόλοιμα πίσω και αυτό εμένα μου αρέσει να το βγάζω με το loop. Και αυτό είναι το αποτέλεσμά μας. Εδώ έχω κάνει διαφορετικό μανικιούρ στο κάθε δάχτυλο, όμως το αποτέλεσμα είναι σε όλα το ίδιο. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο ή το βρήκατε χρήσιμο, κάντε like και subscribe. Bye!